Γεια σας! Σήμερα θα μάθουμε να φτιάχνουμε τον κύβο του Rubik σε 8 απλά βήματα. Αν βαρεθείτε, μην το δείτε. Πάρτε ένα κύβο στα χέρια σας, όπως αυτός ή κάποιος άλλος. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Εδώ πέρα, όχι, παίρνουμε το κίτρινο κέντρο και πάμε. Αυτά εδώ πέρα τα άσπρα να τα πάμε γύρω από το κίτρινο κέντρο. Το κάνω αργά για να το καταλάβουμε όλοι. Είμαστε εδώ μέχρι εδώ. Όταν τρέξουμε το άσπρο κομμάτι, θα κάνουμε ακριβώς 30 δευτερόλεπτα διάλειμμα για να το επαναλάβετε ξανά και να το καταλάβετε. Μετά, εμένα έχουν σχηματιστεί. Για να το καταλάβετε, θα το μπερδέψω. Αυτό μπλε πρέπει να έχει από κάτω ένα μπλε, το ευθυγραμμίζω και το πάμε κάτω. Το πορτοκαλί το έχει, το πάμε κάτω. Το πράσινο το έχει, το πάμε κάτω. Και το πάμε κάτω. Και έχουμε φτιάξει τον έσπρο σταυρό με αυτά εδώ πέρα. Δεν μ' νοιάζει αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, το βλέπετε, το μπλε και το πορτοκαλί, τα δύο κέντρα μόνο. Το άσπρο θέλουμε να μπει εδώ, έτσι. Δεν μπορεί. Ξέρετε γιατί? Γιατί μπορεί να έχει μπορεί να μπει, αλλά πρέπει να έχει πορτοκαλί μπλε. Αυτό είναι πορτοκαλί πράσινο. Δεν γίνεται. Το στρίβω. Πορτοκαλί πράσινο. Μπαίνει. Και τώρα θα μάθουμε τον πρώτο μας αλγόριθμο. Δώστε μου κάτι δευτερόλεπτα να πάω να φέρω τον άλλο μου κύβο. Γύρισα. Λοιπόν, κοιτάξτε τον πρώτο μας αλγόριθμο. Περνάω λίγο για να το καταλάβω. Λοιπόν, πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Θέλετε άλλη μία? Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Αγαπητοί μου φίλοι, άλλη μια φορά. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Είμαστε ok. Και ας αρχίσουμε πάμε ξανά στον κύβο μας. Τώρα μπορούμε να το κάνουμε. Πορτοκαλί, πράσινο. Ας τον εφαρμόσουμε. Αυτό πρέπει να μπει εδώ. Και πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Αν μπει άλλο, αυτό δεν μας νοιάζει. Εμείς πρέπει να βάλουμε αυτό μέχρι να μπει πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Μπήκε? Όχι. Και συγγνώμη, ένα λεπτό, συγγνώμη. Να πάμε στο άλλο τώρα. Μπλε πορτοκαλί. Όχι, πάμε σε ένα πιο ψηλό. Πράσινο. Όχι. Τώρα είναι σωστό.
πράσινο, μπορντό. Καταλάβατε. Και πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Και ένα λεπτό. Πάνω, δεξιά, αριστερά, δεξιά. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Και μπήκε. Όχι, είμαστε πολύ καλά. Μόνο να βγάλουμε αυτό επειδή δεν είναι σωστό. Λοιπόν, πάμε εδώ πέρα. Μπορντό, πράσινο. Δεν μπαίνει εδώ επειδή έχει μπει ήδη αυτό. Κοιτάμε και λίγο αυτά εδώ πέρα. Όταν πάμε εδώ πέρα. Γιατί πρέπει να μπει άλλο ένα μπορντό εδώ πέρα. Άλλα δύο πράσινα εδώ πέρα. Άλλα δύο πορτοκαλί εδώ πέρα. Καταλάβατε. Γι' αυτό. Αυτό. Ας δούμε αν μπαίνει. Όχι, δεν μπαίνει. Περιμένω. Να δω. Αυτό μπαίνει εδώ. Όχι, δεν μπαίνει εδώ. Πρέπει να το βλέπετε. Είναι λίγο δύσκολο να φτιάξει τον κύβο του Ρούμπικ. Μπήκε. Είναι αρκετά δύσκολο. Εμείς σήμερα θα το μάθουμε. Μπορντό, πράσινο. Όχι, το έχουμε βάλει. Δεν πειράζει. Μπορεί να έχουμε βάλει κάτι και να είναι στα δύο χρώματα. Αλλά αν το έχουμε βάλει και είναι σωστό, τότε δεν το πειράζουμε. Πάμε κάπου αλλού. Μπορντό. Όχι. Τότε πάμε εδώ πέρα. Βλέπουμε ότι έχει τέτοιο. Δεν μπαίνει αυτό. Ή μπορεί και να μπαίνει. Κοιτάξτε. Συγγνώμη. Δεν μπαίνει. Δεν πειράζει. Θα μπει αυτό μάλλον. Ναι, κι όμως μπαίνει. Τώρα μπαίνει αυτό. Είναι το ίδιο. Έχει να μπει. Και 3. Τώρα θέλω την προσοχή σας. Μεγάλη προσοχή εδώ πέρα. Παίρνουμε αυτά εδώ πέρα. Αν έχει από πάνω κίτρινο ή εδώ κίτρινο, δεν τα παίρνουμε καθόλου. Τίποτα, τα αφήνουμε. Παίρνουμε αυτό, το παίρνουμε. Το ευθυγραμμίζουμε αυτό το χρώμα του μπροστά. Στο χρώμα του, στο κέντρο δηλαδή. Και βλέπουμε, αν υπάρχει μπλε από εδώ, αν υπάρχει μπλε από εδώ και αν υπάρχει τέτοιο από εδώ, το πάμε εδώ, για να μην είναι σε κανένα από αυτά τα δύο χρώματα. Καταλάβατε? Παράδειγμα. Πάμε σε ένα άλλο, να κάνουμε παράδειγμα. Δεν υπάρχει άλλο. Πάμε σε αυτό. Λοιπόν, δεν το πάμε εδώ επειδή έχει εδώ μπλε. Το πάμε από εδώ. Επειδή και εδώ έχει εδώ, το πάμε εδώ. Μένουμε στο ίδιο σημείο και κάνουμε τον αλγόριθμο που μάθαμε στην αρχή. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Και το γυρίζουμε από τη μεριά που το στρίψαμε και πάνω, δεξιά, κάτω. Να θυμάστε, το άσπρο πάντα
πάντα πρέπει να είναι φτιαγμένο. Πάντα. Και πάμε αυτό. Πάνω έχει μπλε πάλι. Γραμμίζουμε στο χρώμα του. Έχει μπλε από εδώ. Κάνουμε από εδώ. Τώρα, απ' την άλλη, αν το στρίψεις από τα δεξιά, θα το κάνεις από τα αριστερά τον αλγόριθμο. Αν το στρίψεις από τα αριστερά, θα το κάνεις από τα δεξιά. Και επειδή το στρίψαμε από τα δεξιά, θα το κάνουμε από τα αριστερά τώρα. Πάνω, δεξιά, κάτω, αριστερά. Και το στρίβουμε. Πάνω, έτσι, θυμάστε το άρθρο, πάντα φτιαγμένο. Καταλάβατε. Να το. Το πάμε το φύλλο στο χώρο του. Αν έχει κίτρινο ή εδώ, δεν το παίρνουμε καθόλου, το κουμπάμε. Τώρα, έχει πράσινο από εδώ. Πράσινο από εδώ, ίσως το πάμε από εδώ. Και το στρίψουμε από εδώ, το κάνουμε από εδώ. Πάνω, δεξιά, αριστερά, κάτω, δεξιά. Το στρίβουμε. Πάνω, δεξιά, κάτω. Κοιτάξτε. Και περιμένετε. Όχι, κάνα βλακία νομίζω. Όχι, μια χαρά. Τώρα, αν σας βγει σε τέτοιο σημείο, πρέπει αναγκαστικά να πάρετε ένα κίτρινο. Ναι, εγώ παίρνω συνήθως αυτά που είναι πάνω το κίτρινο, όχι κάτω. Θα δείτε γιατί. Το ευθυγραμμίζουμε στο χρώμα είναι ήδη ευθυγραμμισμένο. Βλέπουμε αυτό εδώ πέρα. Έχει από εδώ. Πάμε από εδώ. Το γυρνάμε. Κατάλαβατε. Και τώρα έχουμε εδώ πέρα ένα που μπορούμε. Ευθυγραμμίζουμε στο χρώμα του. Έχει από εδώ πράσινο. Από εδώ. Το γυρνάμε. Και όχι, δεν φτιάχτηκαν. Περιμένετε. Συγγνώμη, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Πάμε στο πράσινο, επειδή δεν έχουμε άλλα. Εδώ έχει μπορντό. Το πάμε από εδώ. Και ξέρετε γιατί το πάμε από εδώ, επειδή αυτό δεν πρέπει να μας βλέπει. Πρέπει να μας βλέπει. Δεν πρέπει να μας βλέπει. Πρέπει να κάνουμε αυτό για να μπει. Θα το βάλουμε και αυτό. Πάμε αυτό εδώ πέρα. Πράσινο, δεν γίνεται. Πάμε από εδώ και δεν φτιάχτηκαν ακόμα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά θα το καταφέρω. Ήδη ευθυγραμμισμένο. Το μπορντό από εκεί, το γυρίζω από εδώ. Ξέρετε τώρα αυτά τα υπόλοιπα. Θα πάτε εδώ πέρα. Μπλε από εδώ. Το πάμε από εδώ, έχει μπορντό από εκεί. Το στείλουμε. Και ακόμα είναι το άσπρο όμως. Αυτό είναι το καλό. Θα πάμε στο μπλε. Πορτοκαλί δεν έχει. Δεν πρέπει να μας βλέπει το άσπρο. Και φτιαγμένη και η δεύτερη σειρά. Καταλάβατε. Τώρα φτιάχνουμε τον κίτρινο σταυρό χωρίς να μας χαλάσει τίποτα από αυτά. Είναι ακόμα ωραία. Θα θέλω λίγο προσοχή. Θυμάστε τον πρώτο μας αλγόριθμο.
Ας πούμε άλλον έναν. Είναι ο πρώτος μας αλγοριθμός με ένα πράγμα μπροστά και ένα πράγμα πίσω. Κοιτάξτε, πόμολο, το θυμάστε έτσι, δηλαδή το βλέπετε, πάμε μπροστά έτσι, το πάμε έτσι κάτω, εδώ και πετσινό, πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά και ανεβάζουμε το πόμολο. Συνάμε κολλάει. Θα λάβουμε άλλη μια φορά. Ναι, τελευταία. Όχι, συγγνώμη. Κάνουμε το... Όχι, συγγνώμη. Ναι, συγγνώμη. Κάνουμε αυτό. Πάνω, αριστερά. Κάτω, δεξιά. Και ανεβάζουμε το πόμολο. Πάτε. Κοιτάξτε τώρα. Θέλουμε μία λιμένη. Δηλαδή το κέντρο, ένα κέντρο λιμένο. Εδώ έχουμε δύο. Θέλουμε ένα. Όχι, βασικά, όχι, μετά το θέλουμε. Συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Παίρνουμε αυτό εδώ πέρα για να μπει ένα από αυτό θα μπει εδώ και αυτό εδώ. Κοιτάξτε και το εφαρμόζουμε. Εδώ δεν το κάνουμε, επειδή το έχουμε βάλει ήδη εδώ, το κάνουμε εδώ. Και το γυρνάμε. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά και το πόδι. Και φτιάχτηκε ο σταυρός μας, χωρίς να χαλάσουμε τίποτα. Λοιπόν, τώρα θέλουμε ένα τέτοιο. Έχουμε ένα, δύο, δύο. Εμείς θέλουμε ένα. Ένα έχουμε τώρα. Μετά. Έχουμε άλλον ένα αλγοριθμό. Ο αλγοριθμός μας θα είναι για να πάμε όλα τα κέντρα στη θέση τους. Ωραία. Λοιπόν, κάνουμε πάνω, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω. Πας μόνο αριστερά, πάνω, αριστερά, κάτω, αριστερά, έλα, πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω. Καταλάβαμε. Θα εφαρμόσουμε σε αυτό το πολύ όμορφο σημείο που έχουμε φτάσει. Λοιπόν, πρώτα όμως, βρίσκουμε μια λιμμένη γωνία. Η λιμμένη γωνία θα τη βρούμε με έναν τρόπο. Μπορεί να μην υπάρχει καμία, δεν υπάρχει καμία. Αλλά αν βρείτε, παράδειγμα, πρέπει να έχει εδώ, συγγνώμη, ένα λεπτό, για να ήταν λιμμένη αυτή η γωνία, πρέπει να έχει εδώ μπλε και εδώ μπορντό. Μόνο τα κέντρα όμως. Δεν έχουμε καμία λιμμένη, το κάνουμε όπου να είναι. Πάμε. Πάνω, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω. Άλλη μια φορά. Πάνω, αριστερά, κάτω, αριστερά, πάνω, αριστερά, αριστερά, κάτω. Μπήκανε και αυτά τα δύο. Έχουμε και όλα αυτά. Μπήκανε δεν θυμάμαι πώς τα λένε, τα πάνω αυτά, στο κάθε χρώμα. Και έχουν μπει και αυτά τα δύο. Και άλλος ένας αλγόριθμος.
Λοιπόν, κάνω. Είναι πανεύκολος αυτός ο δρόμος, μπορείτε να πατήσετε και πόδι να το θυμηθείτε. Όχι. Αριστερά, πάνω. Δεν πάει πάνω. Συγγνώμη. Αριστερά, πάνω. Δεξιά, πάνω και από την άλλη. Αριστερά, κάτω. Δεξιά, κάτω. Άλλη μια φορά. Αριστερά, πάνω. Δεξιά, πάνω. Συγγνώμη, είναι πάρα πολύ παλιός αυτός ο κύκλος. Αριστερά, κάτω. Δεξιά, κάτω. Ωραία. Συνεχίζουμε. Τώρα να δούμε αν υπάρχει λυμμένη μεριά. Υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν πειράζει. Πάμε εδώ πέρα. Σε μια όποια λυμμένη. Και έχουμε και όλα αυτά. Και αριστερά, πάνω. Δεξιά, πάνω. Αριστερά, κάτω. Δεξιά, κάτω. Πάρα πολύ απλό. Έτσι. Πάμε άλλη. Αριστερά, πάνω. Δεξιά, πάνω. Αριστερά, κάτω. Δεξιά, κάτω. Πολύ απλό. Ωραία. Και είναι το μόνο μέρος που ο κύβου μας γυρνάει από την άλλη. Το άσπρο πάνω και το κίτρινο κάτω είναι το μόνο μέρος. Τελευταίο μέρος, ευθυγράμμιση γωνιών και λύση κύβου. Λοιπόν, πάμε στο πορτοκάλι. Τι κάνω? Το βλέπετε το κίτρινο? Αν σε κοιτάει το κίτρινο, πας στο πορτοκάλι. Αν σε κοιτάει το κίτρινο, κάνεις τον πρώτο αλγόριθμο επί 4 φορές. Αν είναι έτσι το κίτρινο και δεν σε κοιτάει και είναι από την άλλη μεριά, το κάνεις 2 φορές. Και πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Και δεν γυρνάμε όλο μας στον κύβο, μένουμε στο πορτοκαλί και πάμε καθασμένη γωνία εδώ πέρα. Δεν μας κοιτάει. Πάνω, δεξιά, αριστερά, κάτω, δεξιά. Πάνω, αριστερά, κάτω, δεξιά. Και αν φτάσετε σε αυτό το σημείο, κάντε κάτω στα σχόλια πώς νιώσατε. Πρώτη φορά στη ζωή σας λύσατε τον κύβο του Ρούμπικ. Ελπίζω να ήταν τέλεια αυτή η μέρα. Γεια σας, καλή μέρα. Εύχομαι να περάσετε πολύ καλά και να είστε πάντα χαρούμενοι. Γεια σας.